Hello guys, καλώς ήρθατε στο καινούριο μου βίντεο. Θέλω να βάλετε like και subscribe πρωτού ξεκινήσω. Σήμερα θυμάστε που είχα κάνει ένα βιντεάκι με την τσάντα μου, με την κασετίνα μου. Και τώρα θα σας δείξω την τσάντα μου. Πάμε να ξεκινήσουμε. Είναι άσπρη, είναι από το Stradivarius. Ναι, είναι ok, είναι λίγο μεγαλύτερο μαγαζί, αλλά δεν πειράζει. Είναι άσπρη. Και εδώ, και εδώ. Έχει φερμουάρ και έχω βάλει, και έχω βάλει και ένα, είναι έτσι. Και έχω βάλει και ένα μπρελοκάκι που λέει αγάπη στα αγγλικά και μια καρδούλα και φιωδάκι. Πάμε να την ανοίξουμε. Ξεκινάμε. Τώρα θα σας δείξω απλά τα πράγματα που έχω μέσα. Μορομάντιλα. Είναι χρήσιμο πράγμα, πιστεύω. Μετά, αυτή είναι εδώ πέρα, δεν ξέρω τι κάνει εδώ μέσα. Αλλά οκ. Κάνει αυτό εκεί μέσα, Μαρία. Μετά έχω ένα καθρεφτάκι. Γύρισε λίγο την τσάντα. Έχω ένα καθρεφτάκι που είναι έτσι. Και δείχνει ο καθένας πώς είναι. Μετά έχω ένα lip gloss που είναι έχει χαλάσει, αλλά είναι το αγαπημένο μου, δηλαδή δεν το έχω σκεφτεί. Αφού έχει μέσα. Έχει, όχι, ενώ έχουν χαλάσει εδώ οι μπύλες. Όπα, περιμένετε, θα το ανοίξω. Το άνοιξα. Κοιτάξτε. Αφού μπορεί να το βάλεις. Ναι, και είναι τέλειο χρώμα. Πραγματικά είναι φοβερό το χρώμα. Το χρώμα του. Μου το είχαν κάνει δώρο. Ούνο. Γιατί έχω εδώ μέσα το Ούνο, πολλοί θα ρωτήσετε. Δεν είναι Ούνο ακριβώς. Πολλοί θα ρωτήσετε επειδή έχω εδώ μέσα το Ούνο. Επειδή χτες ήμουνα σε κάτι γυμνάσια και σε ένα πάρκο τέλος πάντων, σε γυμνάσια, σχολεία τέλος πάντων, και παίζαμε, γι' αυτό μου το έχω. Και ένα κλαμεράκι, είχα και μια τσίχλα, και ένα κλαμεράκι ροζ, καλά, κίτρινο, ξεκινάει από το πορτοκαλί και βγαίνει στο κίτρινο. Και είναι έτσι για τα μαλλιά. Και επίσης έχει και αλυσίδα, επίσης έχει και αυτό το τσεπάκι εδώ πέρα. Αν το βλέπετε εδώ. Αλλά δεν έχω κάτι μέσα. Και έχω και την αλυσίδα που εγώ δεν τη βάζω. Γιατί δεν μου αρέσει, είναι πιο έτσι μεγαλίστικη θα έλεγα. Αυτά. Και αυτά είχε μέσα η τσάντα μου. Κάντε like, subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο που θα γίνει πολύ σύντομα. Σας το υπόσχομαι. Γεια σας.